DJI Mic 3, DJI Osmo Nano. Δύο καινούργια προϊόντα της DJI και πάμε να τα δούμε. Ξεκινάμε με το μικρόφωνο. Μέσα στη συσκευασία υπήρχαν τα δύο μικρόφωνα, το ένα το φοράω ήδη όπως βλέπετε, το άλλο είναι αυτό εδώ. Η θήκη που μπορείς να πάρεις από μέσα τον receiver, που εδώ μπορείς να δεις όλες τις λειτουργίες και να ελέγξεις τις ρυθμίσεις των μικροφώνων. Έχει και το USB μέσα που μπορείς να το συνδέσεις με το κινητό σου για να γράφεται ο ήχος του μικροφόνου απευθείας στο βίντεο του κινητού. Και έχει και αυτήν εδώ την θήκη, την οποία δεν νομίζω και να χρησιμοποιήσω. Άμα έχεις αυτό μαζί σου είσαι κομπλέ. Εδώ πέρα επίσης υπάρχει USB θύρα, γιατί μπορείς να βάλεις απλά μέσα το μικρόφωνο σου, να το συνδέσεις με τον υπολογιστή σου και να περάσεις τις εσωτερικές ηχογραφήσεις ως αρχεία και να τα χρησιμοποιήσεις με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, μέσα στη συσκευασία επίσης έχει αυτό εδώ το καλώδιο που είναι για να συνδέσεις κάποια ίσως επαγγελματική κάμερα αν θες να κάνεις vlog, και το USB και αυτό. Έχει τα clips, τα οποία είναι τέλεια γιατί εκτός από τον παραδοσιακό τρόπο μπορείς να τα κολλήσεις και με μαγνήτη σε όποια κατεύθυνση και σε όποια φορά θέλεις, ώστε να γυρίζεις το μικρόφωνο να κοιτάει εκεί που σε βολεύει. Επίσης έχει μέσα αυτά εδώ τα μικρούλια μαγνητάκια, τα οποία είναι και αυτά ώστε να τα βάζεις έτσι μέσα από την μπλούζα σου, μέσα από το ρούχο σου, από το καπέλο σου που θέλεις και να κολλάς το μικρόφωνο. Και τα wind muffs που είναι για τον άνεμο όταν είσαι σε εξωτερικό περιβάλλον. Πάμε και στην κάμερα, μικρούλα, γλυκούλα. Μέσα στη συσκευασία υπάρχει αυτό εδώ το μαγνητικό κολλιέ, σταθερή αξία, το φοράς μέσα από τα ρούχα σου. Μπορείς να κολλήσεις την κάμερα είτε έτσι είτε έτσι και ανάλογα με τη φορά που έχεις θα τραβήξει και το ανάλογο aspect ratio. Υπάρχει αυτό εδώ το οποίο είναι για να σταθεροποιεί την κάμερα. Μπορείς να την κολλήσεις όπου θέλεις, σε τοίχους δεν δουλεύει, το δοκίμασα. Και επίσης αυτό ξεβιδώνει κιόλας, πολύ χρήσιμο. Μπορείς να το βάλεις σε ένα selfie stick και να κάνεις vlog με αυτόν τον τρόπο. Μπορείς να το γυρίσεις όπου θέλεις, έτσι, δεξιά αριστερά, όπως σε βολεύει, να κοιτάει σε όποια κατεύθυνση θέλεις εσύ. Και φυσικά το dock, το πιο χρήσιμο εργαλείο. Με αυτό εδώ μπορείς να ελέγξεις την κάμερα, είναι και remote control, είναι και live preview, δηλαδή βλέπεις τι τραβάει η κάμερα από την οθόνη, μπορείς να τσεκάρεις τις ρυθμίσεις, να αλλάξεις mode και φυσικά να το φορτίσεις. Μπορείς να το κάνεις είτε έτσι, είτε έτσι, από όποια πλευρά σε βολεύει, για να κάνεις και vlog και να βλέπεις τον εαυτό σου ή απλά να βλέπεις αυτό που τραβάς. Και μπορείς ανά πάσα στιγμή να δεις την μπαταρία και εδώ και εδώ. Μετά υπάρχει αυτή εδώ η θήκη στη συσκευασία, η οποία πραγματικά δεν ξέρω ποιο σκοπό εξυπηρετεί. Απλά μπαίνει έτσι εδώ. Στην ουσία δίνει λίγο παραπάνω σώμα στην κάμερα, αλλά ούτε να πεις ότι τη βοηθάει στο αδιάβροχο κομμάτι. Από μόνη της η κάμερα είναι 10 μέτρα, δεν είναι ότι με αυτή εδώ τη θήκη μπορεί να πάει σε μεγαλύτερο βάθος. Ούτε της καλύπτει εδώ τον φακό, να μην γδαρθεί ας πούμε, ώστε να έβαζες τη θήκη και μετά την έβαζες στην τσέπη σου και να μην αγχωνώσουν ότι θα χτυπήσει. Δηλαδή πρακτικά δεν βρίσκω καμία χρησιμότητα για αυτήν εδώ τη θήκη, δεν ξέρω γιατί την έχουν βάλει μέσα, τέλος πάντων. Και μετά έχει αυτό εδώ, το mount για το καπέλο, μπορείς να στερεοποιήσεις εδώ την κάμερα στο κεφάλι σου, και αυτό εδώ το USB για να φορτίζεις. Το dock ανοίγει από εδώ, φορτίζεις το dock και το dock φορτίζει την κάμερα είτε ταυτόχρονα είτε ξεχωριστά. Το καλό με αυτή την κάμερα, όπως και με τις υπόλοιπες της σειράς, είναι ότι συνδέεται αυτόματα με το μικρόφωνο της DJI. Αυτό είναι το καινούριο Mic 3, αυτή τη στιγμή είναι συνδεδεμένα μέσω του Osmo Audio και η φωνή ακούγεται πολύ καλύτερη από ό,τι θα ακουγόταν από το μικρόφωνο της κάμερας. Αν πατήσω 2 φορές το κουμπάκι εδώ, ενεργοποιείται και η σίγαση του ήχου του background, επομένως αυτή τη στιγμή πρέπει να ακούγεται λιγότερη βαβούρα και να επικεντρώνεται κυρίως στη φωνή μου ο ήχος, χωρίς να ακούγεται πολύ ο άνεμος και η φασαρία που επικρατεί στο εξωτερικό περιβάλλον. Αν το ξανααπενεργοποιήσω, τώρα πάλι πρέπει να ακούγεται περισσότερο ο ήχος του background και ο άνεμος. Και αν κλείσω εντελώς το μικρόφωνο, αυτή τη στιγμή από εκεί που ακουγόμουν με το μικρόφωνο, τώρα πρέπει να ακούγομαι από το μικρόφωνο της κάμερας. Επομένως, νομίζω
νομίζω ότι η διαφορά είναι εμφανής στην ποιότητα του ήχου και στην ένταση του ήχου. Αυτό είναι το μενού του receiver, μπορείς να κάνεις ρυθμίσεις, να επιλέξεις περιβάλλον, να αλλάξεις το noise cancellation, να αλλάξεις τα gigahertz, πόσο μακριά θέλεις να πιάνει ήχο, να αλλάξεις τα decibel, να αλλάξεις την ένταση, να κάνεις διάφορες ρυθμίσεις γενικότερα. Η οθόνη είναι μικρούλα και τα γράμματα είναι λίγο μικρά, δεν ξέρω αν μπορούν να μεγαλώσουν παραπάνω. Εδώ βλέπουμε κάποιες λειτουργίες της κάμερας από το pod, φωτογραφία, βίντεο, έχει timelapse και hyperlapse και έχει και νυχτερινή λήψη και slow motion. Μέσα από το pod μπορείς να αλλάξεις μόνο δυστυχώς και όχι από την ίδια την κάμερα το mode που δουλεύεις. Αυτό εδώ είναι το Super Night Mode για νυχτερινές λήψεις. Δεν μπορώ να πω ότι είναι και πολύ καλή η ποιότητα του βίντεο και ακόμα και αν έχεις επιλέξει το 10 color beat στην ρύθμιση χρωμάτων, στο Super Night επιστρέφει αυτόματα σε 8 bit. Τεστ σταθεροποίησης έχοντας λειτουργία Horizon Balance. Υποτίθεται ότι αυτή δεν δίνει τόσο τέλεια αποτελέσματα όσο η Rocksteady λειτουργία, αλλά από ό,τι τσέκαρα μια χαρά σταθεροποίηση είναι και αυτή. Και τώρα τεστ σταθεροποίησης με τη Rocksteady που υποτίθεται είναι για ακόμα πιο έντονα τραντάγματα. Για να δούμε αν υπάρχει κάποια διαφορά. Η κίνησή μου είναι ακριβώς η ίδια και στα δύο modes που δοκιμάσαμε. Αλλά πρακτικά δεν βλέπω ιδιαίτερη διαφορά. Και τα δύο νομίζω έχουν πολύ καλή σταθεροποίηση. Πάμε τώρα να δούμε θετικά και αρνητικά. Ξεκινάμε με το μικρόφωνο. Μικρούλι, ελαφρύ, πάρα πολύ βολικό. Μπορείς να το βάλεις παντού, στο κεφάλι, στο σώμα σου, να το κολλήσεις με το μαγνήτη. Είναι πάρα πολύ πρακτικό. Έχει εσωτερική εγγραφή. Ο λόγος που δεν είχα πάρει το DJI Mic Mini ήταν αυτός, ότι δεν είχε εσωτερική εγγραφή, ενώ εδώ απλά πατάς αυτό το κουμπάκι και όταν ανάψει το κόκκινο σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή αποθηκεύει εσωτερικά τον ήχο του. Έχει noise cancellation που δουλεύει πάρα πολύ καλά σε εξωτερικούς χώρους. Η ποιότητα του ήχου είναι πάρα πολύ καλή, μου αρέσει. Και τώρα πάμε στα αρνητικά. Η εσωτερική εγγραφή δυστυχώς δεν υποστηρίζει το noise cancellation. Και αυτό για μένα είναι κάτι που μου καταστρέφει σε μεγάλο βαθμό τη χρήση αυτού του μικροφόνου. Αν πατήσεις εδώ 2 φορές αυτό το κουμπί, όπως βλέπετε ανάβει κίτρινο. Το κίτρινο σημαίνει ότι έχει ενεργοποιηθεί το noise cancellation. Αλλά για να δουλέψει το noise cancellation πρέπει είτε να έχει συνδεθεί το μικρόφωνο με το κινητό, μέσω του USB ας πούμε, είτε πρέπει να έχει συνδεθεί με κάποια κάμερα, την Osmo Nano ας πούμε. Αν όμως χωρίς να το έχει συνδέσει με κάποια κάμερα, απλά πατήσεις noise cancellation, αυτή τη στιγμή δεν δουλεύει, δεν περνάει μέσα στο σύστημα της εσωτερικής εγγραφής. Το βίντεο δηλαδή που θα βγει τώρα από εδώ μέσα, αν είχε βαβούρα και εγώ την είχα ενεργοποιημένη, δεν θα δούλευε. Και αυτό για μένα είναι τεράστιο αρνητικό. Γιατί θέλω αυτό το μικρόφωνο κυρίως για την εσωτερική εγγραφή του. Είμαι ας πούμε κάπου έξω και θέλω εκείνη τη στιγμή, το φοράω πάντα πάνω μου και θέλω εκείνη τη στιγμή απλά να πατήσω το κουμπί και να γράψω κάτι. Δεν θέλω ούτε να βγάλω το USB να συνδέσω το κινητό μου εκείνη τη στιγμή, ούτε να βγάζω την κάμερά μου και να πατάω να συνδεθεί με το μικρόφωνο. Θέλω απλά να χρησιμοποιώ αυτές τις ηχογραφήσεις, να τις παίρνω όπως είναι, να τις κολλάω μετά με το βίντεο που θέλω ή απλώς να κάνω κάποιο voice over. Και άμα είναι να κάνω έξτρα επεξεργασία μετά για να αφαιρέσω τον ήχο του background, κάτι που θα έπρεπε να κάνει από μόνο του αυτό και στην εσωτερική εγγραφή, ποιος ο λόγος? Επομένως αυτό το συγκεκριμένο μειονέκτημα, που είναι το μόνο που μπορώ εγώ να βρω, μου τα χαλάει όλα. Πάμε τώρα στην κάμερα. Τα θετικά της: μικρή, ελαφριά, γλυκούλα, πάρα πολύ βολική, καλή ποιότητα εικόνας για το μέγεθός της. Εδώ φυσικά αφαιρείται το lens guard, άμα πάθει κάτι, χτυπήσει, γρατζουνιστεί, απλά το αντικαθιστάς με ένα καινούριο. Η μπαταρία της είναι καλή για το μέγεθός της, δεν έχω κάποιο παράπονο γενικά, έχει αρκετές λειτουργίες, την κολλάς όπου θέλεις
τη βάζεις επάνω σου, έχεις τα χέρια σου ελεύθερα. Σταθερή, η σταθεροποίησή της, ειδικά στο Hyperlapse, έπαθα πλάκα, ενώ κουνιόταν η μπλούζα μου πάνω κάτω και η κάμερα. Τώρα όσον αφορά τα αρνητικά, ένα πράγμα που έχω να αναφέρω είναι ότι καμιά φορά αργεί να συνδεθεί με αυτό εδώ, μια φορά δηλαδή, όχι μία, δύο, τρεις, τέλος πάντων, κάποιες φορές το άνοιξα και δεν συνδέθηκε αμέσως με την κάμερα, δεν μπορούσε να τη διαβάσει, πήρε 15 δευτερόλεπτα, τέλος πάντων, αυτό μπορεί να έτυχε και να μην είναι ένα πρόβλημα που συμβαίνει γενικότερα. Τώρα, τα δύο σημαντικά αρνητικά αυτής της κάμερας που εμένα με κάνουν να θέλω να την επιστρέψω. Δεν έχει κλείδωμα του ορίζοντα 360 μοίρες, που σημαίνει ότι αν εγώ γυρίσω την κάμερα στο πλάι, έχει horizon balancing 30 μοίρες μόνο. Δηλαδή, όταν την έχω έτσι, ο ορίζοντας είναι ok. Άμα την κάνω έτσι, ο ορίζοντας πάλι είναι ok. Άμα την κάνω έτσι, στραβώνει το πλάνο, φεύγει. Και αυτό με χαλάει πάρα πολύ, γιατί είτε την έχω στο χέρι μου, είτε είμαι στη θάλασσα, είτε την έχω σε ένα selfie stick κλπ. Δεν μπορεί πάντα να την έχω ευθυγραμμισμένη τέλεια. Το χέρι μου θα γυρίσει, η κάμερα θα γυρίσει, επομένως θέλω να κρατάει σταθερό τον ορίζοντα. Και το ότι στραβώνει συνεχώς το πλάνο με χαλάει. Μου χαλάει το αποτέλεσμα δηλαδή πάρα πολύ. Και βέβαια σε αυτό φταίει ότι έχω καλομάθει από αυτήν εδώ την κάμερα της Insta360. Εντάξει, όπως βλέπετε υπάρχει μεγάλη διαφορά και στο μέγεθος, δηλαδή πολύ πιο μικρή, πολύ πιο ελαφριά. Το design αυτής της κάμερας δεν υπάρχει. Το μόνο θετικό αυτής είναι ότι έχει και πίσω μαγνήτη και στα πλάγια και το ότι στέκεται, ενώ αυτή δεν μπορεί να σταθεί. Αλλά αυτή έχει κάποια specs όπως το 360 lock. Αυτή δεν πάει να την κάνεις έτσι, ο ορίζοντας σταθερός. Και αυτό εμένα με βολεύει πάρα πολύ. Ένα λοιπόν αρνητικό είναι αυτό. Και δεύτερο, που επίσης αυτή η κάμερα δεν το έχει, είναι ότι εδώ δεν μπορείς να αλλάξεις το aspect ratio. Εδώ τραβάς ένα βίντεο, το οποιοδήποτε, με τη free frame mode λειτουργία και μπορώ μετά το ίδιο αρχείο να το αλλάξω, να το κάνω 16,9 οριζόντιο για να μπει στο YouTube αυτό το βίντεο. Μπορώ να το κάνω 9,16 για να μπει, να το φτιάξω story. Μπορώ να το κάνω τετραγωνισμένο για να το χρησιμοποιήσω στο Instagram. Σε αυτή την κάμερα δεν υπάρχει αυτή η λειτουργία. Και το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να χρησιμοποιήσεις το 4,3 mode, να τραβήξεις δηλαδή έτσι, που είναι πιο τετραγωνισμένο, στο μετά να κάνεις πάλι αλλαγή του aspect ratio, βέβαια κόβεται λίγο, κάνει cropping στην ουσία την εικόνα και χάνεις λίγο λεπτομέρεια. Αλλά σε αυτό το mode, το 4,3, δεν έχουν βάλει καν το horizon balancing και μίλησα με την DJI και δεν έχουν σκοπό να το κάνουν. Επομένως, είναι εντελώς άχρηστο για μένα. Αν δεν μπορώ να αλλάξω το πλάνο και δεν μπορώ καν σε αυτό το 4,3 mode που το αλλάζω εκεί ας πούμε, έστω και με χασούρα, να έχω τον ορίζοντα κλειδωμένο έστω για αυτές τις 30 μοίρες που προσφέρει αυτή η κάμερα, ούτε αυτές δεν προσφέρει σε αυτό το mode, τι να το κάνω, μου είναι εντελώς άχρηστο. Δηλαδή είχα καλομάθει με αυτή την κάμερα να έχω τον ορίζοντα και την αλλαγή του aspect ratio και τώρα είναι σαν να κάνω downgrade, δηλαδή πηγαίνω σε λιγότερο καλά χαρακτηριστικά από αυτά που είχα συνηθίσει. Θα ήθελα τουλάχιστον αυτή να ισοφαρίσει τα στοιχεία αυτής, όχι να έχει λιγότερα τεχνικά χαρακτηριστικά. Επομένως, πρακτικά δεν νομίζω ότι μπορεί να μου είναι χρήσιμο. Και έτσι δυστυχώς μάλλον πάει για πίσω. Μου χαλάει λίγο τις ισορροπίες. Και όσον αφορά το μικρόφωνο, ψιθυρίζεται ότι θα βγει ένα DJI Mic 3 Pro το Νοέμβριο. Και σκέφτομαι μήπως επιστρέψω και αυτό με την ελπίδα ότι ίσως το καινούριο μικρόφωνο έχει και στην εσωτερική εγγραφή το noise cancellation να δουλεύει. Δεν ξέρω αν θα το κάνουν. Μια δικιά μου υπόθεση είναι. Γιατί εδώ με αυτό το αρνητικό με χαλάει πολύ. Αν στο επόμενο μικρόφωνο που θα βγει σύντομα από ό,τι λένε, έτσι, τίποτα σίγουρο και επιβεβαιωμένο ακόμα, υπάρχει αυτή η λειτουργία, ίσως εκείνο το μικρόφωνο να είναι πιο κατάλληλο για μένα. Σε γενικές γραμμές είναι δύο καλά προϊόντα, ποιοτικά. Για την κλασική χρήση μιας action κάμερας και ενός μικροφόνου θα μείνετε πολύ ευχαριστημένοι με την ποιότητά τους. Απλώς αυτά τα συγκεκριμένα αρνητικά που σας ανέφερα, για μένα είναι λόγος να μην κρατήσω αυτά τα προϊόντα, γιατί δεν μπορώ να κάνω τη δουλειά μου όπως θα ήθελα. Δεν με εξυπηρετούν δηλαδή στο βαθμό που θα ήθελα.
Από εκεί και πέρα ο καθένας πρέπει να δει για ποιο λόγο θα τα αγόραζε και αν τον εξυπηρετούν για το σκοπό που αυτός θέλει να τα χρησιμοποιήσει. Αυτό ήταν το βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Αν έχετε κάποια απορία, γράψτε μου σχόλιο και θα σας απαντήσω. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας.